Γεια σας παιδιά. Είμαι πίσω με το part 2 του χαμηλού στα φώτα. Λοιπόν, συγγνώμη, μου βάζω 10 με 10 τρόπους bar bitches, μόνο κάνω focus. Έχετε πρόβλημα και οι δύο τελικά, έτσι. Συγγνώμη, πώς γαμάς με 10 τρόπους ρε σύμβοη. Εσύ δεν γαμάς ούτε εμένα. Ναι. Πλάκα. Πάρτα όμως. Καλά γιατί δεν έχεις τρόπους, το ξέρουμε. Συγγνώμη, εσύ αράζεις κότερο, αλλά έχεις και μυαλό του ρε sugar boy. Πολύ φοβάμαι ότι δεν έχεις κανένα από τα δύο. Τίποτα το δύο. Ανάβεις κάντζα. Like, what the fuck? What does the fuck say? Ding. Έχεις γκόμενα καβάτζα, εδώ δεν έχεις κανονική γκόμενα παιδί μου, θα έχεις καβάτζα. Μια ερώτηση, ποιος είναι ο Τάγκα? Αν κάνεις εσύ hijack, εμένα χέσαι. Στο ποτήρι μέσα Jack Daniels. Ήου. Πώς φαντάζομαι να το πίνεις εσύ? Σκάσε, δεν θα τα χαμηλώσω. Σκάσε, δεν θα τα χαμηλώσω. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Η Παναγία μου. Πόσο edit έχει μπει ρε? Πόσο? Κάνατε 183 χρόνια editing στη φωνή αυτή. Και συγγνώμη, αυτή εδώ ποια είναι? Τσιγκάνα? Όταν πήγα πίσω. Μισό λεπτάκι. Πιπ. Κάτσε να ξαναπάμε λίγο πίσω στην τσιγκάνα, στο up close. Ψά δεν τρέπεσαι τη μωρή τσιγκάνα. Βγαίνεις και στον Πειραιά. Sorry, έχετε και δύο πρόβλημα. Και βάζετε και μια τσιγκάνα στο τραγούδι. What? Οπότε καταλάβετε, ο Simboy και ο Sugar Boy έχουν και δύο πρόβλημα. Αυτό να σας πειράζει, κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe, ένα favorite. Please. Και thanks για 30 subs. Έχω 31 τώρα. Θα κάνω τέτοιο. Θα κάνω... πώς το λένε τώρα? Θα κάνω special για τους 30 subs αύριο. Υποθέτω. Δηλαδή, μάλλον αύριο. Τι λέω υποθέτω. Και επίσης έχω να σου κάνω και μια άλλη ανακοίνωση. Σε λίγο καιρό, στο κανάλι του The Wolf Gamer GR, που το όνομα του θα είναι στο description, όπως και άλλων φίλων μου θέλω να τσεκάρετε, αν θέλετε δηλαδή εσείς. Σας παρακαλώ να πάτε σε λίγες μέρες στο κανάλι του The Wolf Gamer GR, αλλά πηγαίνετε και τώρα να κάνετε subscribe και like και θα ανεβάσει ένα montage από τις καλύτερες στιγμές που έχω κάνει στο Destiny μέχρι στιγμής. Λοιπόν παιδιά, σας ευχαριστώ για την απίστευτα πολύ υποστήριξη. Έχω ξεπεράσει τις 2.000 προβολές, τους 30 subs και ελπίζω πως θα φτάσουμε 50 subs μέχρι το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο κάπου εκεί. Γιατί τώρα έχουμε το μήνα και περίπου λέω τον ένα το μήνα με 10 το περίπου θα φτάσει πιστεύω. Λοιπόν παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Επίσης έχω και άλλες ανακοινώσεις να κάνω. Το καλοκαίρι, δηλαδή μόλις τελειώσει σχολείο, τι λέω το καλοκαίρι? Γιατί πηγαίνουμε σχολείο. Τέτοιο. Θα πάρω Xbox Live subscription και θα κάνουμε Halo videos online.
πολύ noob, σας προειδοποιώ. Έχω παίξει λίγα games με το trial που είχα παίξει και ήμουν χάλια. Σας προειδοποιώ. Πολύ noob footage. Πολύ. Anyways, επίσης σκεφτόμαι να ξεκινήσω και ένα Gran Turismo X Series που είναι από τα αγαπημένα μου παιχνίδια όλων των εποχών. Έχω 24 εκατομμύρια ώρες στα μάξια για να τα κάνω drive. Anyways, κάντε like, subscribe, share, comment, favorite. Thanks for watching. Sorry που μιλάω λίγο αγγλικά. Μου κολλήσει, μ' αρέσουν. Τέλος πάντων. Γεια σας.